Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι. Πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania 100 Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα 2 ώρο περίπου live, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Για να δούμε τι είναι αυτό που θα μας δείξει σήμερα, ποια ιστορία θα βγει. Για να δούμε τι θα βγει σήμερα. Άσος Ξυφών, επικοινωνίες. Και βέβαια βγαίνει αυτή η κάρτα γιατί θα υπάρξουν πάρα πολλές επικοινωνίες σε αυτό το χρονικό διάστημα, πολλά ξεκαθαρίσματα σε όλα τα επίπεδα, επαγγελματικά, ερωτικά, φιλικά, οικογενειακά, τα πάντα. Πολλές αλήθειες στην επιφάνεια επίσης. Πάμε σε μία πανσέλινο που έχει να κάνει με έκλειψη. Οι αλήθειες αυτές πολλές φορές μας ανησυχούν, αλλά δεν πρέπει στη συγκεκριμένη περίπτωση. Μεγάλη έρεια, προστασία, πολύ ωραία ενέργεια. 5 πεντάκτηνα, κάποιος επιστρέφει γιατί νιώθει μοναξιά μακριά σου και επιστρέφει με το άρμα. Ενέργεια του καρκίνου, του ταύρου, η μεγάλη έρεια ανήκει στην ενέργεια όλων των ζωδίων του νερού και ο άσος Ξυφών, όλα τα ζώδια του αέρα. Βασικά είπαμε στα ανοίγματα πάντα βγαίνουν όλα τα ζώδια, οπότε τα περισσότερα τουλάχιστον. Οπότε για όλους ισχύει, αρκεί να σου ταιριάζει η ιστορία. 5 πεντάκτηνα, κάποιος βρίσκεται σε απόγνωση και έχει την αίσθηση ότι τον έχεις εγκαταλείψει ή την έχεις εγκαταλείψει. Δεν υπάρχει επικοινωνία εδώ. Εδώ επίσης στο παρελθόν μπορεί να υπήρξε κάποιος γάμος ή το άτομο σε ενδιαφέρει να είναι παντρεμένο. Ή εσύ. Τρίτα πρόσωπα κρυφά, μυστικά επίσης, έτσι. Με τα 5 πεντάκτηνα λοιπόν έχει αυτή την αίσθηση αυτό το άτομο, νιώθει πραγματικά παγωμένο, το ίδιο και εσύ όμως, δηλαδή υπάρχει για αρκετό καιρό ένα πάγωμα επικοινωνιών εδώ και ξαφνικά από εκεί που δεν το περιμένεις, καλά το περιμένεις και το θέλεις αλλά καταλαβαίνεις τώρα πώς το λέω, ξαφνικά αλλάζουν όλα, έρχονται τα πάνω κάτω, αυτή η περίοδος είναι τέτοια. Που μας λέει ότι παρά τις συγκρούσεις θα επικρατήσει η δύναμη της θέλησης. Και η δύναμη της θέλησης αυτού του ανθρώπου είναι να καθοδηγήσει τα συναισθήματά του προς τα εσένα που είσαι ο στόχος. Σε αυτή τη φάση θα δούμε μία πρόοδο και θα δούμε τώρα τα αντίθετα, ένα άσπρο άλογο, ένα μαύρο άλογο που βλέπεις εδώ, να έλκονται, να μπουν σε μια διαδικασία να ισορροπήσουν, αλλά αυτή τη φορά με διαφορετικό τρόπο, έχοντας πάρει λοιπόν τα μαθήματα της μοναξιάς στο παρελθόν και ότι και οι δυο σας μπορεί να χτίσετε κάτι γερό, από το οποίο εσείς οι δύο το χαλάσατε, έχοντας πάρει λοιπόν αυτά τα μαθήματα, και παρόλο που μπορεί να ήσασταν τελείως διαφορετικοί χαρακτήρες, θωρακίζατε το εγώ σας, είχατε πολύ έντονα στοιχεία του εγώ στο παρελθόν και πολλά ψυχολογικά θέματα. Πόσο όμως για να μην ακουστεί και κάπως περίεργο. Μιλάμε τώρα για δύο ανθρώπους πολύ ευαίσθητους, με πολύ ευαίσθητες παιδικές ηλικίες και οι δυο σας εδώ. Έπρεπε να θεραπεύσετε πολλά πράγματα. Είχατε την αίσθηση και οι δύο της εγκατάλειψης από πάντα στη ζωή σας. Προφανώς κάτι χάσατε σε παιδική ηλικία, το οποίο σας έκανε να έχετε αυτή την αίσθηση ότι κάτι θα με εγκαταλείψει. Υπάρχει αυτό το πράγμα, αυτό το στοιχείο. Οπότε τι γίνεται εδώ με το άρμα, σε αυτό ταιριάζεται και αυτό έπρεπε να θεραπεύσετε. Για όσους νομίζετε ότι το έχετε καταφέρει και είστε σε πιο πολύ αποφασιστική ενέργεια και εσείς έχετε τη θέληση και έχετε λέει τώρα τον αυτοέλεγχο, ώστε να μην βγάλετε ζήλιες, γκρίνια, μιζέρια, αυτή την, πώς το λένε, να έχετε τη συνείδηση θυμάτος, προσκολήσεις και αυτά, αν τα έχετε, νομίζετε ότι τα έχετε ξεπεράσει, δείχνει λοιπόν ότι βρίσκεστε σε ένα πάρα πολύ καλό δρόμο, γιατί αλλάζετε την κατεύθυνση προστατεύοντας τον εαυτό σας, βγαίνοντας από το καβούκι της υποτιθέμενης ασφάλειας, γιατί δεν μιλούσατε, κλεινόσασταν στον εαυτό σας λόγω
ότι δεν θέλατε ο άλλος να καταλάβει και ο ίδιος, τώρα μιλάω και για τους δυο σας, έτσι. Και οι δυο λοιπόν κρυβόσασταν στο καβούκι σας για να μην καταλάβει ο ένας το συναίσθημα του άλλου, σαν να φοβόσασταν να δείξετε το συναίσθημα. Αυτό λίγο καταλαβαίνεις στις σχέσεις. Δεν είναι υγιείς αυτές οι σχέσεις με τις φοβίες και τα λοιπά. Και εδώ πέρα δυστυχώς το είχατε και φτάσατε να χωρίσετε, απομονωθήκατε και να νιώθει ο ένας ότι εγκατέλειψε τον άλλον από λάθος σκέψης. Από τους φόβους σας τους ίδιους. Να φοβόσασταν τρίτα πρόσωπα, μπορεί να τα προκαλέσατε. Να φοβόσασταν ότι θα φύγει, το προκαλέσατε. Το ίδιο και οι δυο. Έτσι. Και η Μεγάλη Έρια λέει ότι τώρα πια είστε εσείς οι φύλακες του υποσυνείδητου σας, δηλαδή εσείς έχετε τη λύση, τα κλειδιά εσείς θα έχετε και να φύγετε να ζείτε από τα σενάρια και να ζήσετε στην πραγματικότητα. Γιατί τα περισσότερα, δυστυχώς, ήταν μέσα στο υποσυνείδητό σας. Η διαίσθησή σας καμιά φορά εδώ μπορεί να έκανε λάθος στο παρελθόν λόγω των φοβών και θέλετε και οι δύο τώρα να βρείτε μια ηρεμία, μια γαλήνη. Και πώς συνδέεστε εσείς τώρα μέσα από τα όνειρα. Καλά, αυτό το διάστημα μέχρι 6 Σεπτέμβρη τα όνειρα, ασαφή όνειρα, αλλά θα γίνεται πανικός. Μπορεί να βλέπεις παράδειγμα για πατάτες και να λες τι πατάτες βλέπω ρε παιδί μου, πώς γίνεται αυτό. Η πατάτα όμως έχει μια ένδειξη, δηλαδή έχει αν είναι καλή, αν είναι σάπια ή οτιδήποτε, καταλαβαίνεις. Και θα έχει ερωτική ανάλυση. Αλλά εσύ μπορεί να πεις, ρε εσύ φαγητό είναι τύχη ή ατυχία ας πούμε. Αλλά θα πρέπει λέει να το ερμηνεύσεις αυτό πάνω στην αγάπη. Οκ. Το άρμα λοιπόν κατεύθυνση, στόχος, πολύ ωραία ενέργεια, αποφασιστικότητα, θρίαμβος, αυτοέλεγχος, καταπληκτικά. Κάτι που δεν είχαμε τίποτα από αυτό στο παρελθόν. Άρα με τον Άσο Ξυφών που θα έχουμε τις επικοινωνίες και πολύ γρήγορες κιόλας, η αποφασιστικότητα αυτή σας οδηγεί σε καλά νέα. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα τι γίνεται. Οι επικοινωνίες είπαμε πάρα πολύ γρήγορες. Καλό αυτό. Για να δούμε, άσος κυπέλλονται. Σου είπα δύο άσοι που έχουν να κάνουν. Άσος της επικοινωνίας στον άσο της αγάπης. Βλέπεις ότι έχετε αλλάξει ενεργειακά, το πνεύμα σας έχει μια απίστευτη σύνδεση και οι δύο κοιτάτε την κούπα της αγάπης που υπερχιλίζει από συναίσθημα, έτσι. Έχετε και οι δύο συναίσθημα μεταξύ σας. Η αυτοκράτηρα, υπάρχουν εδώ κάποια κορίτσια, παιδιά που είναι σε πολύ ισχυρή ενέργεια, έτοιμα, την περιμένουν αυτήν την ενέργεια, είναι γόνιμο το έδαφος τέλος πάντων να γίνουν τα όνειρά σας πραγματικότητα. Άρα ξανά θα σου πω ότι είστε σε μια φάση που θα ανθίσει επιτέλους η ευημερία γύρω σας, οι στόχοι, τα όνειρά σας, πραγματικότητα. Τώρα στον κρυό που είναι και η αυτοκράτηρα έχει να κάνει με τον ανάδρομο τον χρόνο πάνω τους που σημαίνει ότι πήρατε μαθήματα. Αυτό ακριβώς εννοεί εδώ και ότι τώρα ήρθε η ώρα να γεννηθεί μεταφορικά και πραγματικά το όνειρό σας, να αρχίσει να γεννάτε το όνειρό σας, το οποίο θα σας επιτρέψει την ανάπτυξη στο μέλλον. Ο πλανήτης της ομορφιάς λοιπόν, η Αφροδίτη που πέφτει πάνω στην αυτοκράτηρα, έχει να κάνει κάτι που είπαμε και πρόσφατα, ότι θα ασχοληθείς πολύ με την ομορφιά σου, οτιδήποτε είναι αυτό. Βρε ρούχα θα είναι, βρε κάτι θα πειράξει στο πρόσωπό σου θα είναι. Έχει να κάνει με ομορφιά. Θα ασχοληθείς πάρα πολύ με διατροφή θα είναι. Όλο αυτό για σένα είναι τώρα το κατάλληλο σημείο, πηγαίνοντας τώρα από σήμερα, ξεκινώντας και στην ενέργεια της Παρθένου που το λέει ξεκάθαρα, γιατί αυτό το ζώδιο ασχολείται πάρα πολύ με αυτό, με την ποιότητα στα ρούχα σου, θα αρχίσεις να παίρνεις πιο ακριβά ρούχα, ξέρεις, κάτι πιο καλύτερο για σένα, πιο ποιοτικό. Γενικά όμως δεν είναι μόνο για την ομορφιά, είναι και η Αφροδίτη, είναι και ο πλανήτης του έρωτα, δηλαδή αυτό τώρα, αυτή τη σχέση, αυτή την αγάπη θα τη ζήσεις με πολύ έρωτα στην κυριολεξία, γιατί θα ανέβει πολύ η θηλυκότητά σου, η λίμπιντό σου και εσύ, γιατί μπορεί να ήσουν τόσο καιρό έτσι μαζεμένη, για τους λόγους που προείπαμε και τώρα ξαφνικά να λες ότι εγώ και αυτό το κομμάτι θέλω να το ζήσω με πολυτέλεια. Μπορεί να πάρεις εσώρουχα καινούργια και να
Ξέρεις, ό,τι έχουμε ρε παιδί μου και το φοράμε, αισθανόμαστε και ανάλογα. Κάτι τέτοιο βγάζει εδώ. Πολύ ωραία. Δύο ράβδοι και οι δύο λοιπόν κάνετε σχέδια για το μέλλον, σχεδιάζετε παίρνετε τις αποφάσεις σας και σχεδιάζετε τα επόμενα βήματά σας, τα οργανώνετε. Έχετε επιθυμία λοιπόν να δείτε τα καινούρια μπροστά που σας περιμένουν και όχι αυτά που γινόταν στο παρελθόν. Πρόοδος λοιπόν και επιθυμία και των δύο για εξερεύνηση καινούριων γεγονότων. Οι επιλογές θα γίνουν. Στην αρχή μπορεί κάποιος να φοβάται ότι δεν είναι τόσο ασφαλές να κάνει αυτή την επιλογή. Θα το ρισκάρετε όμως και οι δύο και θα την κάνετε και με το βλέμμα μπροστά. Και έχουμε εδώ πέρα μπροστά σου όλο τον πλανήτη Γη που μπορεί σήμερα να σε δούμε στην Ισπανία, αύριο στην Αγγλία. Πολλά ταξίδια λοιπόν, θα οργανώσετε και οι δυο σας, γιατί θα τα κάνετε τώρα πια όλα με σχέδιο που θα βλέπετε τις προοπτικές ενός ταξιδιού, θα πάτε για γνώσεις, θα είναι ένα ταξίδι, θα πάτε για διασκέδαση, δεν ξέρω. Πάντως, εσείς θέλετε τώρα πια επέκταση και όλα αυτά θα γίνουν κατ' επιλογή, όπως σου είπα πολύ πριν, και προετοιμάζεστε και οι δύο για αυτό το σκοπό. Ακόλουθος πεντάκτηνων, άρα περιμένουμε μία προσέγγιση τώρα αυτές τις μέρες. Βλέπεις ότι το άτομο αυτό έχει λίγο σκυμμένο το κεφάλι, σκέφτεται, ξανασκέφτεται πώς θα γίνει, τι θα γίνει. Προσπαθεί τέλος πάντων με έναν τρόπο να σχεδιάσει, όχι να δημιουργήσει με κόλπα, να κάνει κόλπα, αλλά προσπαθεί με έναν τρόπο να το μελετήσει για αυτή την καινούρια αρχή το πιο πρακτικό κομμάτι. Πώς θα γίνουν στην πράξη όλα αυτά. Τρία κύπελα, χαρά, ευτυχία εδώ, κάτι πολύ καλό γίνεται, ξαφνικό, μπορεί να βρεθείτε γιατί γιορτάζει κάποιος, γιατί έχει γενέθλια κάποιος, να είναι αυτό μια αφορμή, να σας καλέσουν σε ένα φιλικό περιβάλλον, να σας καλέσει ένα φιλικό πρόσωπο, να σας πει ας πούμε κάτι ξεχασμένα χρόνια πολλά και με αφορμή αυτό να ξεκινήσει μια συζήτηση. Γενικά δείχνει ότι η φιλία θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτό το ζευγάρι. Μάλιστα. Τι άλλο λέει. 6 ράμφη, έχουμε μια απίστευτη νίκη σε ό,τι αφορά την αγάπη. Τι χαμός εδώ. Πολύ περηφάνεια, πολύ επιτυχία, φήμη. Εσείς ασχολείται ο κόσμος με εσάς. Θέλετε, δεν θέλετε. Μπορεί να έχετε μία φήμη στο επάγγελμά σας. Να είστε γνωστοί σε ό,τι επάγγελμα και να κάνετε. Ο καθένας, παράδειγμα, μπορεί να είναι πολύ καλός φούρναρης, ρε παιδί μου, να ψήνει καλά ψωμιά, παράδειγμα. Αυτό θα αυξηθεί και θα νιώσει περηφάνεια για τον εαυτό του. Εσύ μπορεί να ασχολείσαι με τα social ή μπορεί να έχεις, ρε παιδί μου, κάτι το οποίο να ανακτήσεις ή να αποκτήσεις πολύ μεγάλη φήμη γιατί θα είσαι σε πάρα πολύ καλό mood και έτσι και οι δυο θα δείτε ότι μεταξύ σας μπορείτε να πετύχετε τόσο ωραία πράγματα που ήταν και κρίμα τόσο καιρό που δεν ήσασταν μαζί. Θα το βάλετε και αυτό στο μυαλό σας. Ο Ιεροφάντης εδώ, κάποιοι έχουμε μία εγκυμοσύνη, έναν γάμο, επίσης μάνι-μάνι, και μία νίκη σε μία εγκυμοσύνη ή μία νίκη σε ένα γάμο. Δηλαδή να πετύχετε το μεγαλύτερο όνειρό σας και θα νιώσετε περήφανοι και γι' αυτό. Ο Ιεροφάντης δείχνει ότι έχεις πάρει την προστασία που χρειαζόσουν. Ναι. Και έχεις εκπαιδευτεί. Εδώ τώρα κοινωνικά, ίσως χτίσετε μια κοινότητα που να βιώσετε μια απίστευτη στήριξη από την καινούργια κοινότητα. Επίσης λέει ότι η κοινότητα που θα έχετε θα σας σεβαστεί, κάτι που στο παρελθόν μπορεί να μην υπήρχε, γιατί ο σεβασμός αυτός κερδίθηκε μέσα από δοκιμασίες στην αξία σας. Την πήρατε δηλαδή με την αξία σας θα βγει αυτός ο σεβασμός και όλο αυτό λέει ότι με τη γνώση που λάβατε σταματάτε τώρα να ασχολείστε με αρνητική σκέψη για ένα γνωστό, για ένα γείτονα, για ένα συγγενή και τα βλέπετε διαφορετικά τα πράγματα τώρα. Δηλαδή, με λίγα λόγια, μπορεί και εσείς να είχατε παρεξηγήσει κάποιους ανθρώπους του κοινωνικού σας περιβάλλοντος, αλλά πρωτίστως αυτοί. Οπότε τώρα θα υπάρξει μια ταύτιση με τον κόσμο, με τις αξίες, με τις ομάδες. Επίσης θα αυξηθεί πολύ η πίστη σας, θέματα πίστης
και μπορεί επίσης να είναι και κάποιος άλλος που να μην έχετε την ίδια θρησκεία. Γενικά δείχνει ότι τώρα είστε σε μια φάση που ξεκλειδώνουν πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολλά, και είσαστε και οι δύο μαθητές αυτής της ιστορίας. Οπότε τώρα, επειδή η ενέργεια του Ιεροφάντη ανήκει στο ζώδιο του Ταύρου, τι μας λέει εδώ η ενέργεια αυτή? Μας λέει ότι θα υπάρξει παράδοση, εκπαίδευση, ηθική καθοδήγηση και πίστη. Άρα έχουμε ένα ζώδιο σταθερότητας με αξίες, όπως σου είπα πριν, με πρακτικό τρόπο, αλλά ήσασταν και οι δύο μαθητές για να τα μάθετε όλα αυτά. Και οι δύο ήσασταν λίγο ανώριμοι. Να τη ολοκλήρωση λοιπόν, 10 κύπελα, αυτή η μάχη που δώσατε είναι για αυτή την ολοκλήρωση και βλέπεις ότι έχει μέλη της οικογένειας εδώ. Και πριν από λίγο σου είχα πει για γάμο, 10 κύπελα είναι οικογένεια, ολοκλήρωση. 10 κύπελα λοιπόν, μια απόλυτη οικογενειακή ευτυχία και θα εναρμονιστούν όλα τώρα γύρω σας με τον καλύτερο τρόπο. Πάνω απ' όλα θα ολοκληρωθεί έτσι με πολύ ωραία ενέργεια η συναισθηματική σας ζωή και έτσι θα ηρεμήσατε όλοι γύρω, γιατί νιώθανε και οι δυο σας τόσο καιρό γύρω σας του σπιτιού σας άτομα ότι δεν ήσασταν καλά, υπήρχε έτσι μια... δεν υπήρχε ρε παιδί μου αρμονία, υπήρχε άγχος, ξέρεις. Και οι δικοί σας το βιώναν αυτό, όπως και οι δικοί του. 7 πεντάκτηνα δείχνει ότι είμαστε σε μια φάση που περιμέναμε, είπαμε, για να οριμάσουν τα γεγονότα και βρισκόμαστε σε αυτή την προσφορά. Θα εξετάσεις εσύ τώρα αν είναι πρόσφορο το έδαφος για να πάρεις αυτούς τους καρπούς. Θα δεις τι καρπό θα πάρεις, θα δεις λοιπόν αυτόν τον άνθρωπο πόσο άλλαξε, αλλά όχι μόνο εσύ, θα σε δει και αυτός. Και οι δυο λοιπόν είστε σε φάση αναμονής. Το αγόρι ιδιαίτερα εδώ πέρα όμως σχεδιάζει πάρα πολύ τα επόμενα βήματα. Και νάτος και ο βασιλιάς νερού εδώ, δηλαδή και αφυπνισμένος είναι και συναισθηματικά γνωρίζει τι θέλει και ρομαντικός είναι, τον έχει πιάσει έτσι η ρομαντικότητά του, δηλαδή μπορεί να είχε ένα πριν λίγο πιο αγριάνθρωπος, παιδί μου, ξέρεις, να μην είχε τόσο συναισθηματικό τρόπο, αλλά τώρα θα το δείξει αυτό. Ενέργεια του ηχθή εδώ. Ο βασιλιάς του νερού είναι Σκορπιός, αλλά η ενέργεια έχει να κάνει με όλα τα ζώδια του νερού έντονα. Μπορεί να ζήτησε συμβουλές αυτός ο άνθρωπος, κάποιος τον συμβούλεψε, ζήτησε με κάποιον να τον υποστηρίξει για όλο αυτό. Αυτό το διάστημα που δεν είστε μαζί, κάποιος τον υποστήριζε συναισθηματικά. Ασχέτα τι έβλεπες εσύ ή τι άκουγες. Αυτός ο άνθρωπος χρειάστηκε συμβουλές, σύνδεση, υποστήριξη, γιατί αυτή η μετάβαση που έκανε για να οριμάσει ήταν για αυτόν τον άνθρωπο κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Και να οριμάσει έχει να κάνει, όπως σου είπα από την αρχή, από την παιδική ηλικία, γιατί το να μη θέλεις εσκεμμένα να αφαιθείς στην αγάπη, γιατί φοβάσαι, μέχρι το ότι εσκεμμένα θέλεις να αφαιθείς στην αγάπη, είναι, ξέρεις, το αντίθετο, τα άκρα. Αυτός ο άνθρωπος αυτό το πράγμα έπαθε. Το ίδιο και εσύ. Στα κορίτσια δείχνει πιο πολύ ανασφάλεια στο ότι ό,τι κερδίσω θα το χάσω, δεν θα μείνει τίποτα στη ζωή μου, και στο αγόρι το ίδιο, αλλά με κάποιες μικροδιαφορές, άρα μπορεί να έχει χάσει κάποιον γονιό το αγόρι από παιδική ηλικία, μπορεί και το κορίτσι. Δύο ξύφοι, πάμε μέχρι τη Νέα Σελήνη, δεν ξέρω πότε είναι, αλλά μπορεί να είναι και σχετικά νωρίς μέσα στο Σεπτέμβριο. Πάμε σε μια Νέα Σελήνη με επικοινωνίες, όμως πώς, ότι θα τα βάλετε κάτω, θα ακούσει και ο ένας και ο άλλος τι σκέφτεται, γιατί μέχρι τώρα δεν γνωρίζατε τι σκεφτότανε, ούτε εσείς ούτε αυτός, οπότε βγαίνετε από την αναποφασιστικότητα και από τα διέξοδο και από τις άμυνες που κρατούσατε και προσπαθείτε να βρείτε την ισορροπία στην αγάπη. Βλέπεις, δες πόσο ήρεμα νερά έρχονται στο μέλλον, όλο αυτό είναι αγάπη, συναίσθημα. Εδώ υπάρχει η σταθερότητα, κάπου εδώ υπάρχει το φως που σας οδηγεί. Βλέπεις, άσος κυπέλων, 6 ράβδι και 2 ξύφι. Πραγματικά θα νιώσετε
πολύ περήφανοι για αυτή την αλλαγή που θα γίνει τώρα. Ενώ μέχρι τώρα, μέχρι αυτές τις μέρες, βασανιζόσασταν, αν είναι καλό να περιμένετε και όλα αυτά, τι σκέφτεται και αυτές οι ιστορίες, τώρα θα νιώσετε πολύ περήφανοι για αυτά που κάνατε εσείς. Και που δουλέψατε τον εαυτό σας και που περιμένατε αυτό που σου είπα πριν, για να μην λέω τα ίδια. Άσος ράβδων, άσος κυπέλων, άσος ράβδων. Ευκαιρία στην αγάπη, έτσι, με προστασία όμως. Εδώ κάποιοι τι είπαμε, ότι παλεύετε για αυτή την αγάπη, καιρό, πεντάκτηνα, ήσασταν αδύναμα τα κορίτσια και γίνατε πιο δυνατά γιατί σας καθοδήγησε εσάς ίσως κάποιος ιερέας εδώ, και με τη βοήθειά του, βλέπεις, γι' αυτό σου λέω και οι δύο, με τη βοήθειά του και η λύση για κάποιους είναι στον ιεροφάντη, στον ιερέα, άμα δεν γνωρίζετε. Ο ιερέας τι μας κάνει, μας παίρνει τους φόβους μας, έτσι, αυτό που βλέπουμε σε αυτό το ζευγάρι. Και με τον Άσο το Ράβδον μου λέτε για μια καινούργια αρχή, εμπνευσμένη πια, με μια έκρηξη δημιουργικής ενέργειας, με ιδέες οι οποίες θα γίνουν πραγματικότητα, και αυτή η ενέργεια είναι το θεϊκό δώρο. Βλέπεις, βγαίνει μέσα από το σύννεφο αυτό το χέρι, είναι το θεϊκό δώρο που παίρνεις για την προσπάθεια που έχεις κάνει. Και βλέπεις εδώ τα εμπόδια όλα αυτά κάτω, φεύγουν γιατί επεμβαίνει το σύμπαν και δεν μπορεί κανείς, το καλό σύμπαν, να κερδίσει αυτή την ενέργεια παρά μόνο η αγάπη. Γι' αυτό και επεμβαίνει και σας δίνει ευκαιρίες. Βλέπεις εδώ τα κλαδιά, τα καινούργια που βγαίνουν και ανθίζουν, ενώ στο παρελθόν υπήρξε ένα τέλος το οποίο μπορεί να είχατε πει ότι ξεράθηκε η αγάπη, στέγνωσε η αγάπη, δεν υπάρχει αγάπη, κάνετε λάθος, γιατί και από το πιο ξερό δέντρο μπορεί να βγει ακόμη ένα φυλαράκι το οποίο να οδηγήσει σε μια καινούρια αλλαγή και επιτυχία, αρκεί να το θέλουμε και να το ποτίζουμε, δηλαδή να του δίνουμε αγάπη, να το ταΐζουμε με φροντίδα και όλα αυτά. Έχουμε ένα διαβολάκι εδώ, σιγά να μην δεν το είχαμε. Ναι, το διαβολάκι είναι η φόβη, αυτό που σου είπα πριν, και άρα βλέπουμε, μπορεί και εσείς να είχατε σε κάτι εθισμό, δεν είναι απαραίτητο μόνο τα αγόρια να έχουν εθισμό. Έχει συμβεί σε πάρα πολλές περιπτώσεις, και πολλά κορίτσια να πίνουν κάτι που δεν είναι αν είναι ωραίο αισθητικά. Δεν είναι και το πρόβλημα. Είναι ότι όταν πίνει κάποιος, ρε παιδί μου, χάνει τον έλεγχο, ζει σε μία φαντασίωση και δεν ζει την πραγματικότητα με αυτή την έννοια. Εδώ τέλος πάντων δεν λέω ότι για ποιος ήταν και ποιος δεν ήταν. Εγώ λέω απλά ότι φεύγουν οι εθισμοί, φεύγουν οι κακές οι δεσμεύσεις από κακό εθισμό, κακή σκέψη. Είστε και οι δυο πάλι από κάτω. Εδώ είστε κάτω από το καλό και εδώ είστε κάτω από το κακό. Βλέπεις, διαλέξατε να πάτε κάτω από το καλό. Οπότε αυτή η δέσμευση που είχατε από το κακό αποδεσμεύεται τώρα. Δηλαδή είναι σαν να πληρώσατε το κάρμα, ή αν κάποιος έκανε κάτι κακό πάνω σας και γι' αυτό ίσως χρειάστηκε για την αγάπη να παλέψετε με τον ιεροφάντη για το διαβολάκι. Βλέπεις, διαβάζω τα χαρτιά και διαγώνια, έτσι, το έχουμε πει στο παρελθόν. Σε αυτήν την αγάπη εδώ μπήκε διαβολάκι, γιατί είπαμε ότι υπήρχαν κατώτατα ένστικτα. Ή να σας ζήλευαν τόσο πολύ ή να μην σας ήθελαν καθόλου μαζί και έτσι να δημιουργήθησαν τροφή για να έχετε εμπόδια εσείς. Έτσι λοιπόν αυτό τελειώνει και μάλιστα επειδή έχει να κάνει με τον εγώ καιρό εδώ, μπορεί ας πούμε να υπήρχαν θέματα ηλισμού εδώ, οτιδήποτε έχει να κάνει με ηλισμό. Με εύκολα χρήματα, με τζόγους, με πολλά τέτοια θέματα. Για να δούμε τι γίνεται παρακάτω. Έχουμε και τον βασιλιά πεντάκτηνων. Δεν είναι μόνο αφυπνισμένος, αλλά θέλει να γίνει και πολύ σωστό σταθερός. Και ο βασιλιάς πεντάκτηνων, και αυτός έχει να κάνει με τον Ταύρο, αλλά και όλα τα ζώδια της γης. Και λέει ότι βλέπεις τι ωραία και οι τρεις κάρτες της γης εδώ. Ξαναξεκινάμε από την αρχή με σχεδιασμό, θα πάρουμε αυτό που μας αξίζει και
Εγώ λέει θέλω να σου προσφέρω ασφάλεια το αγόρι. Μμμ. Όμως και εσύ τι θέλεις αυτή την ασφάλεια. Το αγόρι λέει θέλω όπως άσχημα σου φέρθηκα στο παρελθόν και μάλιστα πρέπει να φέρθηκε πολύ άσχημα ο συγκεκριμένος εδώ. Εγώ λέει τώρα θέλω να σου παρέχω ασφάλεια, ευημερία, σταθερότητα, να έχεις τα καλύτερα, ρε παιδί μου, αυτό που σου αξίζει. Αυτό που κρίνει αυτός ότι σου αξίζει εσένα. Και επειδή είσαι αυτοκράτηρα, σου αξίζουν τα καλύτερα σε όλους μας. Και νάτι και η Βασίλισσα Ράβδων, εξέλιξη εδώ, χαμός. Και τα αγόρια εξελίχθηκαν και τα κορίτσια εξελίχθηκαν, γιατί είπαμε ότι εσείς στο συγκεκριμένο άνοιγμα πάτε πακέτο. Ίδιες φοβίες, ίδιες ανασφάλειες, ίδιους εθισμούς, εμπόδια, οικογενειακά ζητήματα, τραύματα. Να μην θέλατε να δείξετε τον πραγματικό σας εαυτό, να δείχνατε έναν άλλον εαυτό. Αυτό το βγάζει πάρα πολύ και για τους δυο σας. Έχω την ενέργεια του Σκορπιού που είχαμε και λίγο αυτοκαταστροφικές τάσεις. Το καλό δεν το πιστεύαμε, άρα το καταστρέφαμε. Τώρα αυτό γυρίζει και πάει στη φωτιά. Βασίλισσα Ράβδων εδώ, χαμός. Αυτή η Βασίλισσα τώρα τι θα κάνει, θα γίνει πιο κοινωνική, θα ηγηθεί στη ζωή σου με θάρρος, προχωράς μπροστά, σταματάς αυτό το ανασφάλεια και τη συνείδηση θύματος, προχωράς μπροστά και θα αποκτήσεις πολλά πρόσωπα φιλικά καινούρια, θα λάμψεις, θα βρεις τη λάμψη σου, θα ασχοληθείς με σένα. Αυτό που είπαμε πριν με την αυτοκράτηρα. Θα μπαίνεις σε έναν χώρο και θα ασχολούνται όλοι μαζί σου. Μπορεί να έμπαινε σε ένα χώρο στο παρελθόν να σχολιόταν όλοι μαζί σου για άλλη αρνητική αυτή. Τώρα θα μπαίνεις και θα ασχολούνται με θετική ενέργεια. Η αυτοπεποίθησή σου στα ύψη, η κοινωνικότητά σου το ίδιο, η ανεξαρτησία. Δεν θα κρέμεσαι από κανέναν. Δεν θα κρέμεσαι από κανέναν. Σε αυτό το ζευγάρι λοιπόν τι πέφτει, ένα ταξίδι τώρα, αυτό το χρονικό διάστημα, τρία κύπελα χαρά και θα προσέξεις μόνο λίγο τα τωρινά κοντινά σου πρόσωπα, τα φιλικά. Εδώ βγάζει δύο φίλες, οι οποίες θέλουν λίγο προσοχή. Η μία είναι λίγο πιο αγαθή, μπορεί να δουλεύεις και μαζί της. Η άλλη όμως παρακινεί την πιο αγαθή φίλη, γιατί υπάρχει μία η οποία ρε παιδί μου είναι κακιά, καραδοκή. Μόλις σας βλέπει εσάς τις φίλες τις δύο να είστε καλά, χώνεται και σε αυτό, είναι σαν να πετάγεται ανάμεσά σας και να μην θέλει αυτό το πράγμα. Έχοντας λοιπόν κεντρική κάρτα τα 10 κύπελα και τις δύο ράβδους και το διαβολάκι, μας πάει σε ένα μέλλον τώρα πιο δημιουργικό και αφήνουμε πια αυτές τις βαριές αλυσίδες πάνω μας του παρελθόντος. Το διαβολάκι μπορεί να έχει να κάνει επίσης και με το κάρμα του πατέρα στα κορίτσια. Επίσης μπορεί ο μπαμπάς σας να είχε κάτι σε εθισμό. Επίσης, αυτό που μου αρέσει όμως είναι πολύ είναι οι έξι ράμβοι που μέσα από αντίσταση που κάνατε, που αποδεχτήκατε τι είστε, προσπαθήσατε να βρείτε το καλό μέσα σας και αποδέχεστε ότι έχετε και αυτή την καλή πλευρά, δηλαδή τη δυναμική, και παρόλο ότι μπορεί κάποιοι να ασχολούνται και να μίλησαν αρνητικά, αρκετά αρνητικά για σένα, παρόλα αυτά, εσείς τι κάνετε, υπερασπίζεστε τον εαυτό σας στην ουσία και πήρατε το αρνητικό και το κάνετε θετικό και έτσι η εντύπωση τώρα που θα δώσετε και η εικόνα σας που θα δώσετε προς τα έξω θα είναι πολύ καλύτερη και πια είπαμε θα αφήνει τις θετικές εντυπώσεις. Γι' αυτό και σιγά σιγά ότι θα το λαμβάνετε, θα νιώσετε αυτή την περηφάνεια και στα επαγγελματικά εξέλιξη, έτσι. Τώρα με τα δύο ξύφη και οι δυο σας θα πείτε ο ένας τον άλλον ότι δεν είχαμε αυτή την επικοινωνία γιατί είπαμε δεν ξέραμε. Τι σκέφτεσαι, θωρακίστηκα λες εσύ, μέχρι να ξεπεραστούν τα πράγματα δεν ήξερα και τι θα γίνει. Θωράκισα λες εσύ το συναίσθημα, το αγόρι λέει το ίδιο, η επικοινωνία δεν υπήρχε γιατί ήμασταν σε άμυνα, αυτό το αποτέλεσμα θα βγάλετε μιλώντας σιγά σιγά, αλλά δεν χρειάζεται είπαμε
να μιλήσετε πάρα πολύ για το παρελθόν, γιατί δείχνει ότι ήταν ένα κάκιστο παρελθόν το οποίο δεν χρειάζεται να πιαστείτε από τίποτα, γιατί αυτή η επανεκκίνηση που θα κάνετε δεν χρειάζεται να συμπεριλαμβάνει τίποτα από το παρελθόν, γιατί δεν ήταν και τίποτα σωστό. Στη σχέση σας, ειδικά στο τέλος, έτσι. Άρα λοιπόν, στην αναμονή της ορίμανσης και στο να εστιάσετε σε αυτό που έχετε επενδύσει τώρα, να έχετε κάνει και υπομονή, βρισκόμαστε λοιπόν σε μια φάση που θα εξετάσετε και οι δύο τα στοιχεία, ξαναλέω, αλλά βλέπουμε την αφύπνιση που έχετε, επίσης και οι δύο, και με τα 10 κύπελα την ολοκλήρωση, για να τα βρείτε με τον εαυτό σας, γιατί είπαμε ότι υπήρχε μια τρομερή σύγχυση. Ναι, ξέρεις, τα 10 κύπελα, επειδή είναι η ολοκλήρωση, το αντίθετο είναι τα ανάποδο, δηλαδή ότι ποτέ δεν νιώθατε ότι θα ολοκληρωθεί κάτι, πάντα υποσυνείδητα σας έμενε μισό κάτι. Σαν να το σταματούσατε κι εσείς, ρε φίλε. Σαν εκεί που φτάνατε στο σημείο να κερδίσετε κάτι, να δείτε την αξία σας και εσείς, εκεί το βάζατε στα πόδια της, το καλό έχει γίνει εδώ. Τέλος πάντων, ευτυχία οικογενειακή, ολοκλήρωση, αυτό κοιτάζω, με ευλογίες παρακαλώ και με γάμους. Ναι. Και θα αξιολογήσετε τα γεγονότα. Οι δύο ράβδοι, γι' αυτό δεν μπορούσες να φύγεις μέχρι τώρα και έκαμνες πίσω μπρος, ήσουν λίγο αναποφάσιστη. Τώρα όμως φεύγει αυτή η αναποφασιστικότητα και κάνετε το επόμενο βήμα. Οργανώνετε λοιπόν τα βήματά σας εξερευνώντας. Τώρα θα σας αρέσει περισσότερο η εξερεύνηση και θα πείτε εγώ θέλω να το ζήσω. Ό,τι και να γίνει θα πείτε εγώ θέλω να το ζήσω. Αυτό. Και αυτό είναι και το σωστό. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά. Αν σου άρεσε, γράψε ένα σχόλιο, πάτησε ένα like, πάτησε ένα hype. Απ' την άλλη, αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις το κανάλι, να κάνεις, και σε ευχαριστώ εκ των προτέρων. Πάτησε όμως και το κουδουνάκι που λέει στο σημείο για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που θα ανέβει το βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny, για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 live παρέα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Άρα λοιπόν έχουμε έντονο χρονικό διάστημα, αυτό το διάστημα, sorry, έτσι πως το είπα, κάπως ακούστηκε, είναι πολύ έντονο ενεργειακά, πάρα πολύ έντονο. Θέλω να είσαι στην απόλυτη δύναμή σου, να μην δίνεις σημασία σε καμία αρνητική σκέψη, εικόνα, λόγια. Εσύ θα βάλεις μέσα σου αυτό που θέλεις, που ονειρεύεσαι, το στόχο σου, και από εκεί και πέρα ένα-ένα τα όνειρά σου θα πραγματοποιηθούν. Θα βγούμε από τη σύγχυση, θα ξεμπερδευτεί το μυαλό μας, είναι πολύ σημαντικό. Θα βγουν κάποια άτομα από τη ζωή μας αυτό το διάστημα, αλλά είπαμε ότι θα είναι για το καλό. Δεν μιλάω για τα ερωτικά μόνο, επαγγελματικά, φιλικά, ακόμη και ερωτικά, ας πούμε, για κάποιους που μπορεί να κλείσουν τους κύκλους, θα είναι για το καλό. Καλά είπαμε, όταν χάνουμε κάποιον ή κάποιες καταστάσεις, αυτό λίγο μας ξενίζει, επειδή έβγαλε και ενέργεια γης αρκετή, να μην θέλαμε να βγάλουμε κάποια πράγματα από τη ζωή μας και να βγούνε κάπως βίαια. Αυτό θα θέλεις λίγο προσοχή, να θυμάσαι στο πίσω μέρος του μυαλού σου, ξαναλέω, ότι ό,τι θα γίνει για το καλό. Κάθε εμπόδιο για καλό, όλα για καλό, πάμε για τα καλύτερα. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά.